Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε, είμαι η Εύη. Σήμερα θα μιλήσω για τα στραβά της ζωής μου τις τελευταίες 4 με 5 μέρες, ξεκινώντας από την Πέμπτη. Την Πέμπτη λοιπόν επεξεργάστηκα το βίντεο που ανέβασα την Παρασκευή. Παρατήρησα την Παρασκευή το πρωί ότι η μουσική ήταν πολύ δυνατή και ήταν η πρώτη απόπειρα που έκανα να προσθέσω μουσική σε βίντεο μου. Ναι, δεν ήταν και η καλύτερη προσπάθεια. Υπήρχαν κάποια σχόλια ότι δεν καταλάβαιναν τι έλεγα και ότι έβαλα κάτι πόλιτουλος και σε άλλους έβγαλε τη μουσική, το τραγούδι τέλος πάντων. Μετά την Παρασκευή το πρωί δοκίμασα να κολλήσω τον καθρέφτη μου στον τοίχο με ταινία διπλής όψεως, αλλά μου ξύλωσε το χρώμα από το τοίχο. Φεύγαμε από το σπίτι την Παρασκευή το μεσημέρι γιατί θέλαμε να πάμε στο Βόλο για ένα διήμερο. Έσπασε στο σπίτι ένα βάζο και η μάμα μου το έβαλε σε μια σακούλα για να το πετάξουμε και έτσι πως περνούσα δίπλα από τη σακούλα το βάζο με έκοψε, μου έκανε μια γρατζουλιά. Τη μέρα του Σαββάτου τα πράγματα πήγανε πολύ καλά. Όχι, δεν πήγανε γιατί κοιμηθήκαμε κρύτρα τα αδέρφια σε ένα δωμάτιο του ξενοδοχείου και ήμουν απέναντι από την μπαλκονόπορτα. Με αποτέλεσμα του φως του ηλιού το πρωί να με ξυπνήσει μπαίνοντας στο πρόσωπό μου και η υπόλοιπη μέρα κύλησε καλά. Χθες Κυριακή δεν είχα κάποιο σημαντικό πρόβλημα, ίσα ανέβασα το βίντεο, ξανά το επεξεργάστηκα από την αρχή και το ανέβασα και σήμερα αποφασίσαμε να έρθουμε στη θάλασσα, διακοπές 3-4 μέρες και εγώ δεν μπορώ να μπω στη θάλασσα γιατί μου ήρθε περίοδος και όλα αυτά είναι που πάνε λάθος στη ζωή μου. Αυτό ήταν, όπως καταλάβατε, ένα mini βίντεο και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!